Καλημέρα, καινούργιο βιντεάκι με ένα BMW 320. Λοιπόν, εδώ με το φιλεράκι μας. Καλημέρα. Λοιπόν, τι έχουμε? Live στο 46 εδώ πέρα. Θα βάλουμε ένα sub. Πάμε για ένα 12, αυτό είναι ισχυόμενο. Λοιπόν, 12 αυτό είναι ισχυόμενο της Cadence, καλωδίωση της Bizarre. Έχουμε περπατήσει ήδη αρκετά. Έχουμε αφαιρέσει οθόνη. Έχει περάσει ήδη καλωδίωση. Και τώρα είμαστε έτοιμοι για την τοποθέτηση. Πάμε να παίξουμε. Πάμε να παίξουμε. Μίτσο, για πες μας. Πολύ καλή δουλειά. Έχεις ξεσηκωθεί τώρα, Μαζί μας και για άλλο project. Ναι, θα μείνει μόνο εκεί. Λοιπόν, τοποθετήσαμε το κοφεράκι μας. Η καλωδίωση δεν φαίνεται πουθενά. Και τώρα πάμε σιγά σιγά να μαζέψουμε και την οθόνη.